Δεν μου φωσφορίζει. Δεν πήγαν από εκεί. Όλα με την ελληνονάκια. Να βάλω όλα, εσύ. Ναι, θα μας φέρει πακέτο να φτιάξουμε εδώ. Ναι, καλέ, να τα βάλω στην ομάιψο. Ορίστε. Γιατί, πάμε. Αφού είναι εδώ, πάρε τα φάξ. Γιατί. Αυτό φεύγουμε ότι μου αρέσει, είναι ωραίο. Πάμε μπροστά. Ποιο? Και αυτό. Γιατί αμαρτία είναι. Θα πάρεις συνήθεις σου. Έλα φίλε, έλα φίλε, έλα φίλε, έλα φίλε, έλα φίλε. Έχεις παραδούλες και αρρωστήνες να φέρετε. Παραδούλες που είναι καθαρές γιατί. Η Μαριάννα θέλει ένα καρό φόρμα τα Χριστούγεννα. Καρό. Καρό είναι χριστουγεννιάτικο πάντα. Άξιος να δεν είναι το να βρει και πιο καλή. Έπερα. Τι άρα της. Θα πω κοντορούλες ή το... Τώρα τις χαρονές μου είναι και τα λοίφα. Έλα αγάπη μου. Πώς θέλει πατάτα, πώς γιατί ήταν αυτό. Η Λυκούλα, έλα κάτσε εδώ. Χθες ήρθαν το βράδυ. Στο βράδυ. Τα παιδάκια, δεν ξέρουν τα παιδάκια. Πάρτε και καλή γιαγιά εσύ. Μπορούλα. Έρχεται η γιαγιάκα τώρα. Τι να πεις, τι να πεις. Τι να πεις. Your history! Φορτάζεις Γιώργο μου, ωραία. Σχεδόν. Γιατί, δεν φτασές, Θέλω και το παγωτό. Α, το παγωτό εδώ. Εντάξει, παγωτό. Κάτσε, Χρυσαθήνα μου, κάτσε Χρυσαθούλα. You'll pay for this!